Στον 19ο αιώνα, οι μεγάλες εξερευνήσεις γίνονταν με κρατικές αποστολές, χορηγούς και στρατιωτική συνοδεία. Όμως ένας Έλληνας γιατρός, από ένα ορεινό χωριό της Αρκαδίας, ακολούθησε διαφορετικό δρόμο. Χωρίς χρηματοδότηση, χωρίς επίσημη υποστήριξη και χωρίς ασφάλεια. Διέσχισε μόνος του την Ασία και την Αφρική, έφτασε σε περιοχές άγνωστες για τη δυτική γεωγραφία και κατέγραψε πολιτισμούς που σήμερα έχουν χαθεί. Το όνομά του ήταν Παναγιώτης Ποταγός και αυτή είναι η πραγματική ιστορία ενός ανθρώπου που ταξίδεψε ως Έλληνας και υπέγραψε ως Έλληνας. Ο Ποταγός γεννήθηκε στη Βιτίνα Αρκαδίας γύρω στο 1838 με 1839. Μεγαλώνει σε μια Ελλάδα που μόλις έχει αρχίσει να στέκεται στα πόδια της. Από νωρίς δείχνει κλίση στη μάθηση και ακολουθεί σπουδές ιατρικής στην Αθήνα, πριν συνεχίσει στο Παρίσι. Εκεί διακρίνεται για την επιστημονική του επάρκεια και τον αλτρουισμό του κατά τη μεγάλη επιδημία χολέρας, τιμόμενος από τη γαλλική κυβέρνηση για την προσφορά του. Επιστρέφει στην Ελλάδα το 1866 και για περίπου έναν χρόνο εργάζεται ως γιατρός στο χωριό του. Όμως, από την πρώτη στιγμή σκέφτεται την αναχώρηση. Η έλξη του προς τα ταξίδια και την εξερεύνηση, μαζί με τη βαθιά απογοήτευση που του προκαλεί η πολιτική κατάσταση της χώρας, την οποία καταγγέλει ανοιχτά, τον οθούν να κοιτάξει ξανά προς τον κόσμο. Όχι μέσα από βιβλία, αλλά περπατώντας τον. Το 1867 εγκαταλείπει την Ευρώπη και ξεκινά το πρώτο μεγάλο ταξίδι του. Διασχίζει τη Συρία, το Ιράκ και την Περσία, περνά στο Αφγανιστάν και συνεχίζει προς τις απέραντες εκτάσεις της Κεντρικής Ασίας. Ταξιδεύει κυρίως πεζός ή με καραβάνια. Ζει μαζί με ντόπιους πληθυσμούς, μαθαίνει γλώσσες, παρατηρεί έθιμα, σημειώνει λεπτομέρειες για τη ζωή των ανθρώπων. Φτάνει μέχρι τη Μογγολία και την Ανατολική Σιβηρία, περιοχές που τότε ελάχιστοι Ευρωπαίοι είχαν δει. Ο Ποταγός δεν λειτουργεί σαν απλός ταξιδιώτης. Καταγράφει συστηματικά γεωγραφία, λαογραφία και κοινωνικές δομές. Πρόκειται για μια μοναχική, αλλά βαθιά επιστημονική πορεία. Σε πολλές στιγμές των ταξιδιών του βρέθηκε αντιμέτωπος με θανάσιμους κινδύνους, κινούμενος σχεδόν μόνος ανάμεσα σε εχθρικές φυλές, ληστές και αφιλόξενα εδάφη. Σε μια χαρακτηριστική περίπτωση στη Μογγολία, συνελήφθη από τοπική φυλή ως δήθεν Ρώσος κατάσκοπος, φυλακίστηκε, βασανίστηκε και κατάφερε να σωθεί κυριολεκτικά την τελευταία στιγμή. Κατά τη διάρκεια των ασιατικών του περιηγήσεων, ο Ποταγός επικεντρώνεται σε κάτι πολύ συγκεκριμένο: την ανίχνευση ελληνιστικών επιρροών. Σε απομονωμένες περιοχές συναντά παραδόσεις, λέξεις, τοπικά έθιμα και πολιτισμικά στοιχεία που του θυμίζουν τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Τα συνδέει με την ιστορική παρουσία του ελληνισμού στην Ανατολή από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο ίδιος σημειώνει ότι πολλά από αυτά τα στοιχεία βρίσκονταν ήδη σε διαδικασία εξαφάνισης, καθώς οι περιοχές αυτές είχαν υποστεί εκτεταμένο εξισλαμισμό και πολιτισμικές μεταβολές. Οι καταγραφές του αποκτούν έτσι τεράστια σημασία. Αποτελούν μαρτυρίες για πολιτισμούς που λίγο αργότερα θα χάνονταν για πάντα. Το δεύτερο μεγάλο ταξίδι του ξεκινά από το Σουέζ. Από εκεί κατευθύνεται προς τις βορειοδυτικές περιοχές της Ινδίας, περνά στα νότια της Περσίας και φτάνει ξανά στο Αφγανιστάν πριν επιστρέψει στο Κάιρο για να προετοιμάσει την επόμενη αποστολή του. Δεν πρόκειται πλέον για έναν άγνωστο περιηγητή, όμως εξακολουθεί να ταξιδεύει μόνος. Κατά τη δεύτερη παραμονή του στο Αφγανιστάν,
ο ποταγός βρίσκει μια χώρα διαλυμένη από εμφύλιο πόλεμο. Οι πόλεις είναι διχασμένες, τα χωριά εξαντλημένα και ο πληθυσμός παγιδευμένος ανάμεσα σε αντιμαχόμενες φατρίες. Εκεί δεν μένει απλός παρατηρητής. Χωρίς καμία επίσημη ιδιότητα, ξεκινά μόνος μια ιδιότυπη πορεία ειρήνης. Διασχίζει πόλεις και χωριά, μιλά απευθείας στο λαό, ακούει, διαμεσολαβεί, προσπαθεί να γεφυρώσει χάσματα. Δεν μιλά ως απεσταλμένος κάποιας δύναμης. Μιλά ως άνθρωπος που δεν έχει τίποτα να κερδίσει. Για ένα διάστημα, η σύγκρουση αρχίζει να εκτονώνεται. Πρόκειται για μια σπάνια και σχεδόν αδιανόητη περίπτωση. Ένας μεμονωμένος άνθρωπος καταφέρνει να περιορίσει έναν αιματηρό εμφύλιο. Αυτή η επιτυχία όμως δεν περνά απαρατήρητη. Τα βρετανικά αποικιοκρατικά συμφέροντα στην περιοχή ενοχλούνται έντονα. Ακολουθούν πιέσεις, αρνητικά δημοσιεύματα και συστηματική δυσφήμιση. Τελικά, ο ποταγός αναγκάζεται να εγκαταλείψει τη χώρα και λίγο αργότερα η σύγκρουση αναζωπυρώνεται. Την ίδια περίοδο, οι αντιαπικιοκρατικές του θέσεις, αλλά και το γεγονός ότι αμφισβήτησε ανοιχτά την καθιερωμένη εκδοχή του δρομολογίου του Μάρκο Πόλο, αντικρούοντας τον ίδιο τον Χένρι Κρέσβι και Ρόλινσον, τον καθιστούν ανεπιθύμητο για τη Royal Geographical Society. Αγγλικοί κύκλοι επιχειρούν να απαξιώσουν το έργο του, κατηγορώντας τον ότι δεν χρησιμοποιούσε σύγχρονα επιστημονικά όργανα. Στην πραγματικότητα, ο ποταγός είχε ήδη γίνει επικίνδυνος. Όχι γιατί έκανε λάθη, αλλά γιατί απέδειξε ότι μπορούσε να φτάσει πιο μακριά χωρίς αυτοκρατορική στήριξη. Αφετηρία της τρίτης του αποστολής γίνεται το Κάιρο. Από την Αιγυπτιακή πρωτεύουσα κατευθύνεται μέσω Σουδάν προς την Κεντρική Αφρική. Διασχίζει άγνωστες και εξαιρετικά επικίνδυνες περιοχές, φτάνοντας μέχρι τις βόρειες παρυφές του Κονγκό, προχωρώντας πιο μακριά ακόμη και από τον Γερμανό εξερευνητή Σβάινφουρτ. Και ενώ η Ευρώπη θεωρεί πως ο κύκλος του έχει κλείσει, εκείνος πετυχαίνει το μεγαλύτερο γεωγραφικό του επίτευγμα. Στην καρδιά της Αφρικής ανακαλύπτει τον τότε άγνωστο ποταμό Μπόμου στη σημερινή κεντροαφρικανική δημοκρατία. Αρρωσταίνει επανειλημμένα. Κινείται σε εχθρικά περιβάλλοντα. Βρίσκεται στα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Κι όμως συνεχίζει. Για σχεδόν 15 χρόνια, οι περιηγήσεις και οι εξερευνήσεις του τον κράτησαν μακριά από την πατρίδα. Επέστρεψε εμφανώς καταπονημένος. Όσοι τον γνώριζαν, έλεγαν πως έδειχνε μεγαλύτερος από την ηλικία του, ενώ είχε ήδη ξοδέψει ό,τι χρήματα διέθετε στις αποστολές του, πληρώνοντας με το σώμα και την περιουσία του το τίμημα της εξερεύνησης. Όταν επέστρεψε στην Ευρώπη, προσπάθησε να κάνει γνωστά τα αποτελέσματα των ταξιδιών του, όμως βρέθηκε αντιμέτωπος με αδιαφορία, τόσο από τις ελληνικές κυβερνήσεις, όσο και από ευρωπαϊκές γεωγραφικές εταιρείες. Στην Ελλάδα αντιμετώπισε έναν αθόρυβο πόλεμο αδιαφορίας. Τα χειρόγραφά του που είχε δώσει στο κράτος είχαν χαθεί ή πεταχτεί, το Υπουργείο τον απέφευγε και η κρατική στήριξη δεν ήρθε ποτέ. Μόνο το Πανεπιστήμιο αναγνώρισε τελικά την αξία του έργου του και εξέδωσε τον πρώτο τόμο των περιηγήσεών του. Ο δεύτερος χάθηκε για πάντα. Ύστερα από επίμονο αγώνα, η Γαλλική Γεωγραφική Εταιρεία αναγνώρισε τελικά το έργο του και δημοσίευσε περίληψη των περιηγήσεών του, παραβάλλοντάς τες με τις περιπέτειες των αργοναυτών και τις περιπλανήσεις του Οδυσσέα. Μέσα σε λίγες ημέρες, ο άγνωστος περιηγητής έγινε διεθνώς γνωστός και το όνομά του άρχισε να φιγουράρει στις πρώτες σελίδες των εφημερίδων. Ανάμεσα στους θαυμαστές του συγκαταλέγεται και ο Λεοπόλδος Δεύτερος, βασιλιάς του Βελγίου και τότε πρόεδρος της Παγκόσμιας Γεωγραφικής Εταιρείας, ο οποίος τον προσκαλεί τιμητικά στις Βρυξέλλες για να υπογράψει στη Χρυσή Βίβλο των εξερευνητών. Τη μεγαλύτερη διάκριση που μπορούσε να λάβει ένας περιηγητής και τη μοναδική που απονεμήθηκε ποτέ σε Έλληνα. Συγκινημένος, ο ποταγός πλησιάζει για να υπογράψει, όμως αντί να γράψει το όνομά του, χαράζει μόνο 2 λέξεις: Ισέλιν.
παραδίδοντας συμβολικά αυτή τη μοναδική τιμή στην πατρίδα του και δηλώνοντας πως η πορεία του δεν ήταν προσωπική δόξα, αλλά συνέχεια της ελληνικής παράδοσης γνώσης και αναζήτησης. Η πρόσκληση όμως του Λεοπόλδου έκρυβε και μια μεγάλη σκοπιμότητα. Ο βασιλιάς προετοίμαζε τα αποικιοκρατικά του σχέδια στο Κονγκό και χρειαζόταν τις γνώσεις του ποταγού. Εκείνος όμως αντιλήφθηκε τι διακυβευόταν και κατήγγειλε ανοιχτά τις βλέψεις όλων των μεγάλων δυνάμεων, αρνούμενος να γίνει εργαλείο εκμετάλλευσης. Γύρισε στην Ελλάδα και έμεινε στην Αθήνα για λίγο. Απογοητευμένος από την αδιαφορία απέναντί του, φεύγει χωρίς προορισμό. Καταλήγει στην Κέρκυρα, στο χωριό Νύμφες, όπου έζησε τα τελευταία χρόνια της ζωής του λιτά και ξεχασμένος. Εκεί, το 1903, έσβησε ήσυχα και κυδεύτηκε παρουσία των χωριανών. Ένας άνθρωπος που είχε διασχίσει 2 υπήρους, αποχαιρετήθηκε μακριά από δόξα και τιμές. Αυτή ήταν, σε αδρές γραμμές, η ζωή του Παναγιώτη Ποταγού, ενός μεγάλου άγνωστου. Μεγάλου, γιατί μόνος του, χωρίς κρατική στήριξη και χωρίς επιστημονικά όργανα, εξερεύνησε 2 υπήρους. Γιατί τιμήθηκε από κυβερνήσεις, βασιλείς και λαούς. Γιατί τόλμησε να σταθεί απέναντι στις αυτοκρατορίες, να περιορίσει έναν εμφύλιο στο Αφγανιστάν και να αρνηθεί την αποικιοκρατία. Γιατί έφτασε στα βάθη της Αφρικής. Ακόμη και σήμερα, στο Κονγκό, το όνομά του ζει μέσα από κεντρική λεωφόρο που το φέρει, μα στην Ελλάδα παραμένει σχεδόν άγνωστος. Και γιατί, όταν του δόθηκε η ύψιστη τιμή, σκέπασε το όνομά του με το όνομα της πατρίδας του, Ισέλιν. Ένας άνθρωπος που τιμήθηκε στο εξωτερικό, αλλά ξεχάστηκε στον τόπο του. Ένας εξερευνητής που θα έπρεπε να διδάσκεται στα σχολεία, μα απουσιάζει από τα βιβλία μας. Ίσως τελικά αυτό να είναι το μεγαλύτερο παράδοξο της ιστορίας του, ότι ο Έλληνας Μάρκο Πόλο έμεινε άγνωστος στους ίδιους τους Έλληνες. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε τον Noctua Tales επίσης σε TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.